για την από κοινού εκμετάλλευση του χώρου και μια αρμονική συνεργασία που συχνά λαμβάνει χαρακτήρα διαπλοκής. Στη Δραπετσόνα χρησιμοποίησαν ένα χειρότερο τρόπο για να εκδιώξουν τους κατοίκους, χωρίς ούτε την ελάχιστη αποζημίωση που επιχειρούν πιέζοντας την Λεωφόρο Αλεξάνδρας. Ο Δήμος, σε συνεργασία με το ΙΠΕΧΟΔΕ, μετά το μεγάλο σεισμό, κήρυξε τα σπίτια κατεδαφιστέα. Άρα και οι κάτοικοι σεισμόπληκτοι, οπότε όφυλαν να φύγουν από τα σπίτια χωρίς καμία αποζημίωση, χωρίς τίποτα. Η υπόθεση των προσφυγικών της Δραπετσόνας εμφανίζει πολλές ομοιότητες με αυτήν της Λεωφόρου Αλεξάνδρας. Η πλειοψηφία των ιδιοκτητών έχει ενοικιάσει τα διαμερίσματα ή τα έχει εγκαταλείψει. Μικρός αριθμός ωστόσο οικογενειών επιμένει να ζει σε αυτά. Το λιμάνι είναι δίπλα, τα σχέδια φιλόδοξα, τα συμφέροντα μεγάλα. Και η πίεση προς τους λίγους ιδιοκτήτες που δεν θέλουν να φύγουν αφόρητη. Πίεση που συχνά καταλήγει σε απειλές και εκφοβισμό. Εκ των υστέρων, επειδή κάποιοι από αυτούς τους κατοίκους δεν πίστηκαν ότι τα σπίτια τους ήταν κατεδαφιστέα και επειδή αγαπούνε τη γειτονιά και θέλανε να μείνουν, ήρθαν στο Πολυτεχνείο και ζητήσαν τη συνδρομή των συναδέλφων στατικών για να έχουν μια δεύτερη επίσημη γνώμη αν τα σπίτια τους είναι πράγματι κατεδαφιστέα. Αποδείχτηκε λοιπόν ότι τα σπίτια δεν ήταν κατεδαφιστέα λόγω του σεισμού, είχαν τις συνηθισμένες φθορές από το χρόνο, άρα αυτό ήταν ένα κόλπο για να εκδιωχθούν χωρίς να αποζημιωθούν. Υπάρχει όμως εναλλακτική πρόταση. Ένας άλλος δρόμος που οδηγεί στην προστασία, συντήρηση, ανάδειξη και αποκατάσταση αυτών των σημαντικών οικιστικών συνόλων. Οικιστικά σύνολα που διαθέτουν ποιότητα ζωής. Είναι έργο σημαντικών δημιουργών και αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι της κοινωνικής μας μνήμης και του κτηριακού πολιτισμού μας. Τέτοιες προτάσεις ήπιας ανάπλασης και διατήρησης των κατοικιών προέρχονται από το Σύλλογο Αρχιτεκτόνων, τη Σύγκλιτο του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου και άλλους φορείς. Αυτές οι πάρα πολλές μελέτες και προτάσεις που έγιναν εδώ και πολλά χρόνια από πολλές ομάδες φοιτητών μας και φοιτητριών αποδεικνύουν το εξής. Πρώτον, όσον αφορά τις κατοικίες, μπορούν οι κατοικίες να εξυγχρονιστούν και να ικανοποιούν τις σημερινές ανάγκες των ανθρώπων, αρκεί βέβαια να λειτουργήσει κανείς επανασχεδιάζοντας μία-μία τις κατοικίες σε σχέση με τις ανάγκες. Από εκεί πέρα μπορούν και συνενώσεις δύο κατοικιών να γίνουν εφόσον η οικογένεια είναι μεγαλύτερη ή να κρατηθούν κάποια μικρά διαμερίσματα για ένα άτομο, ακόμα και να χρησιμοποιηθούν κάποια διαμερίσματα που οι ίδιοι οι κάτοικοι δεν θέλουν να μείνουν για φοιτητικές κατοικίες. Οι προτάσεις μας λοιπόν είναι ξεκάθαρες, απλές και σαφείς. Έχουμε 14,5 στρέμματα, μείον 4,5 που είναι οι πολυκατοικίες, μας μένουν 10 στρέμματα. Ελεύθεροι χώροι που τώρα είναι πάρκινγκ, σκουπιδότοποι, εγκαταλελειμμένα αυτοκίνητα, μοτοσικλέτες. Μια κατάσταση καθόλου όμορφη. Γι' αυτό και όλοι μας δακτυλοδεικτούν. Λοιπόν, λέμε ότι όλοι αυτοί οι χώροι των 10 στρεμμάτων γίνονται πράσινο. Πεζόδρομοι, καθιστικά, παγκάκια, συντριβάνια, νερά να τρέχουν, δέντρα, θάμνη, γκαζόν. Πέραν του πρασίνου υπάρχουν οι αλάνες παραπέρα.